Γεια σας παιδιά, είμαι ο Convictech και σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω τα δύο τελευταία μοντέλα της Vaijica, το C90T και το C90S. Εμφανισιακά είναι ολόιδια, αλλά με μια τεράστια διαφορά. Το ένα υποστηρίζει DVB-TAF2 και το άλλο DVB-S2. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να συνδέσετε πάνω τους κεραία τηλεόρασης κανονική ή δορυφορικής και να πιάνετε κανάλια, χωρίς να το υποστηρίζει η τηλεόρασή σας, αν τα συνδέσετε π.χ. σε ένα monitor υπολογιστή. Ας δούμε τι έχουν μέσα. Να δούμε τα τεχνικά τους χαρακτηριστικά, τα οποία είναι ίδια. Έχουν ένα τετραπύρινο Amlogic S805 στο 1,5 GHz για GPU, μία Mali 450, 1 GB μνήμη RAM DDR3, 8 GB εσωτερικής μνήμης, υποστηρίζουν Wi-Fi 802.11 BGN, Bluetooth 4, έρχονται με τηλεκοντρόλ υπερήθρων, υποστηρίζουν εξωτερικό 3G στικάκι όπως βλέπετε και τρέχουν Android 4.4.2. Επίσης τρέχουν και το XBMC Pavla Kodi. Και για να δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Αυτή είναι η ίδια συσκευή. Και μέσα έχουμε τον αντάπτορα ρεύματος, ένα καλώδιο HDMI, ένα τηλεκοντρόλ υπερήθρων και ένα ηχειρίδιο χρήσης, το οποίο λέει πως να εγκαταστήσουμε μέσα και τα κανάλια. Πολύ χρήσιμο. Θα σας εξηγήσω βέβαια και στο review που θα κάνω τις επόμενες μέρες. Και να δούμε το άλλο κουτί. Όπως είπα, είναι ακριβώς τα ίδια παιδιά, εμφανισιακά, το βλέπετε κι εσείς. Και μέσα συνοδεύονται από τα ίδια πράγματα. Ένα αντάπτορα ρεύματος, ένα καλώδιο HDMI, το τηλεκοντρόλ υπερήθρων, το οποίο θα το χρειαστείτε και στα δύο κουτιά, πολύ περισσότερο από ό,τι σε άλλα TV boxes, θα δείτε τι εννοώ στο review. Και το ηχειρίδιο χρήσης που σας δείχνει πώς να εγκαταστήσετε τα κανάλια. Πολύ ωραία. Να προσθέσω ότι η Vaijica είναι μια εταιρεία η οποία προσέχει πάρα πολύ το software που βγάζει για τις συσκευές της. Πολύ σημαντικό αυτό. Εδώ έχουμε τις συσκευές δίπλα-δίπλα. Είναι ολόιδιες όπως μπορούμε να δούμε. Εδώ μπροστά έχουμε ένα λεντάκι το οποίο μας δείχνει ότι είναι ενεργοποιημένες. Από αυτή την πλευρά δεν υπάρχει κάτι, ούτε από αυτή. Εδώ από πίσω βλέπουμε τις εισόδους για τις κεραίες, DVB-TAF2, DVB-S2, δύο USB ports, AV out για να το συνδέσετε σε τηλεόραση που δεν υποστηρίζει HDMI, SPDIF Digital Audio έξοδο ήχου, Ethernet, HDMI out για να το συνδέσετε στην τηλεόρασή σας με HDMI καλώδιο και είσοδοι για τον αντάπτορα ρεύματος. Πολύ ωραίες εμφανισιακά οι συσκευές με το σήμα της Vaijica εδώ. Και από κάτω έχουμε τα λασχένια ποδαράκια για να μην πηγαίνετε δεξιά-αριστερά. Ένα πολύ ωραίο σχέδιο εδώ βλέπετε. Προσεγμένες συσκευές μπορώ να πω. Μείνετε συντονισμένοι για το πλήρες review μου. Σας ευχαριστώ, γεια σας.